Ένας μεγάλος κακάς. Ένα καλοκαίρι, κάπου στη Δύση, σ' ένα καπηλιό γίνεται τρελό με θύση. Τον τόλι μέσα και βροχίζουν, στο σαλάμι πίνουν και καπνίζουν. Κάποιο βράδυ φτάνει ένας κακαουμπόης, κάθεται μονάχος και το παίζει full και boys. Παραγγέλνει κακάο και ένα καλαμάκι, μόνο μες στο καταπίνει το ισιώνει το μουσάκι. Ξαφνικά η πόρτα ανοίγει και έρχεται νέος πελάτης. Το κουρδί που ακόμα στάζει, μάλλον είναι η κοπήλα της. Είναι κομμάτια και έχει κοκοραγιάσει. Παραγγέλνει κοκονιάκ, πας και λίγο ξεδιψάσει. Μάλλον βάζει ότι είναι κορυφαίος, ότι είναι κοκορμάρα, περιζήτητος κι ωραίος. Κι ο κακαουμπόης επιτίθεται φαρσός στον καημένο κοπηλάτη που είναι κοίτασε ένα κακαθρέφτη και θα καταλάβεις ότι το μαλλί σου πέφτει. Είσαι ήλιο κακακαμένος, κακακάμος ο παγής και κακάσκος, καράφλας. Είσαι και πολύ τραχής. Τι είπες ρε κοκοκκινοτρίχη, μου το πείθα ρε. Ολέ, που αν σε κοκοκοκοπανίσω θα χορεύεις με πλιέ. Όταν στέκεσαι μακριά μου και ποάζεις αμαντράχη. Μα παλέψουμε μια μέρα, δεν νικάω αμαλάκι. Και δεν σταματάνε μέχρι να δει ο αντιπάλος, ξέρω. Κι έτσι δεν καταλαβαίνει πως περνάει ο καιρός. Κι από τότε όσοι περνάνε από αυτό το καπηλιό, όλοι τους ευτούς ακούνε Κατακάνε κοκοκό. και ρωτάνε για να μάθουν αν αυτά είναι κοράκια. Μα οι ντόπιοι απαντάνε Είναι κάτι γεωγράφια. είναι ένας